Επεισόδιο 41 Μέγας Αλέξανδρος podcast. Ελπίζω αυτό το podcast να σας βρίσκει καλά. Και αν δεν σας βρίσκει καλά, και αυτό θα περάσει ρε παιδιά, όλα περαστικά είναι. Θα δούμε για το θάνατο του Δαρείου σε αυτό το επεισόδιο. Ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που εντάξει το είχα μελετήσει και πριν ξεκινήσω το podcast, δηλαδή ξέρω πάνω κάτω τη φάση πώς θα πάει, αλλά κάτι που δεν ακούγεται συχνά. Πώς πέθανε ο Δαρείος ρε παιδιά, πώς τέλειωσε όλο αυτό το story? Οι περισσότεροι ξέρουμε απλά ότι ο Αλέξανδρος πήγε στην Ασία, τα γάμισε όλα και πέθανε κάπου εκεί χωρίς να επιστρέψει ποτέ στην Ελλάδα και πέθανε νέος, μάλλον από πυρετό, μπορεί να έχει και κορώνα, ποιος ξέρει, μάλλον όχι. Αλλά ένα ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον θεματάκι, ελπίζω να σας αρέσει. Γράψτε μου μια κριτική στο iTunes, στείλτε μου μια δωρεά από το link που είναι στο podcast, όποιος θέλει. Βοηθάει πάρα πολύ. Άμα δεν μπορείτε παιδιά και περνάτε δύσκολα, κρατήστε τα για την πάρτι σας τα λεφτάκια. Να πάρετε τι να πάρετε τώρα? Να πάρετε κάτι ζεστό, έτσι ωραίο να πιείτε τώρα που έχει κρύο. Άμα είναι καλοκαίρι, να πάρετε ένα παγωτάκι στα παιδιά σας, να τα ακούτε καλοκαιριάτικα. Έρχεται και ένα καινούριο podcast που φτιάχνω με ένα φίλο σιγά σιγά. Θα ονομάζεται Διάλογοι. Και θα με ακούτε εκεί, δεν θα μιλάω μόνο για τον Αλέξανδρο. Στην ουσία, εντάξει. Τις περισσότερες φορές για τον Αλέξανδρο μιλάω και στον ελεύθερο μου χρόνο, μην νομίζετε, είμαι καμένος με την ιστορία. Αυτό, ελπίζω να σας αρέσει. Θα βγάλω και ανακοίνωση και στο Instagram, οπότε ακολουθήστε με αν θέλετε να μάθετε πότε θα βγει αυτό το καινούριο podcast. Θα είναι εβδομαδιαίο, θα είναι πιο χύμα από αυτό. Αυτό τα λέμε, να είστε καλά, καλή συνέχεια. Την προηγούμενη φορά είδαμε τον Αλέξανδρο να καταστρέφει την Περσέπολη. Ίσως κάποιοι Έλληνες να χάρηκαν. Ρε παιδιά, τελικά για μας τα κάνει όλα στην Ασία. Να πούμε μήπως να αρχίσουμε να τον συμπαθούμε. Αλλά αρχίδια, το παιδί μας το έχουν στην απέξω. Οι Αθηναίοι σίγουρα, και αυτό γιατί έχουν τα γραπτά τους όπως έχουμε πει, φαίνεται ότι ποτέ δεν συμπάθησαν τον Αλέξανδρο ακόμα και μετά από αυτό. Θα φύγει όπως είπαμε τέλη Μαΐου με αρχές Ιουνίου. Ορίζει σατράπες και θα αφήσει μια φρουρά 3.000 ανδρών στην Περσέπολη. Αφεντικό θα μπορούσε να πει κάποιος, πήραμε την πρωτεύουσα, μήπως είναι ώρα να πάμε σπίτι? Τι λέτε ρε, θα απαντούσε ο Άλεξ, το Δαρείο τον έχω νικήσει 2 φορές αλλά δεν μου έχει παραδοθεί. Μαλακία, δεν θα ήταν να φύγουμε έτσι χωρίς να τον συλλάβουμε? Και παίρνει τους στρατιώτες του μαζί με λίγους μισθοφόρους που έχει εκεί και πάνε βόρεια προς τα Εκβάτανα, την πρωτεύουσα της Μηδίας. Η τελευταία από τις 3 πρωτεύουσες της Περσίας που δεν έχουν καταληφθεί. Είναι και ο Μπέσης εκεί, ο σατράπης των επαρχιών της Βακτριανής και της Σογδιανής, άρα υπάρχει ψωμί ακόμα, εκεί θα είναι και ο Δαρείος, πάμε προς εκεί. Φαίνεται σαν ο Δαρείος, σε αυτή τη φάση τουλάχιστον, να προσπαθεί να φέρει τον Αλέξανδρο σε μια ακόμα εκπαρακτάξεως μάχη. Αλλά δεν εκτιμάται η προσπάθειά του, οι ενισχύσεις δεν εμφανίζονται, οι σατράπες βλέπουν ότι τζάμπα θα σκοτωθούν τα αντράκια τους με το μαλάκα που έχουν μπλέξει, οπότε απομακρύνεται όσο μπορεί από τον Αλέξανδρο. Κατευθύνεται ανατολικά. Ίσως οι σατράπες από αυτήν την μεριά της αυτοκρατορίας να ήταν διατεθειμένοι να δώσουν άντρες για μάχη. Ο Αλέξανδρος δεν γνωρίζει που βρισκόταν ο Δαρείος, μέχρι που να του το σφυρίξει ο Βυσθάνης, γιος του προηγούμενου αυτοκράτορα της Περσίας Αρταξέρξη. Θα του πει καταρχάς καλημέρα. Σου παραδίνομαι, ο Δαρείος έφυγε από τα Εκβάτανα με 3.000 υπείς και 7.000 πεζούς στρατιώτες πριν από 5 μέρες. Οπότε ακυρώνει τα Εκβάτανα και χωρίζει το στρατό, έτσι, γιατί να τους έρνει όλους για 10.000 Πέρσες, την παρέα του να έχει μόνο και τους έχει. Θα πει στον 70χρονο πλέον Παρμενίωνα να πάρει 6.200 στρατιώτες, 6.200 Μακεδόνες και 5.600 από τους μισθοφόρους να παραλάβουν τα Εκβάτανα και να προσέχει το τρένο με τον τεράστιο πλούτο που κουβαλάει από την Περσέπολη. Ο Αλέξανδρος κυνηγά το Δαρείο, συνεχίζει το ίδιο τροπάριο. Θα έχει μαζί του λιγότερους από 20.000 άντρες στο σύνολο, από ιππικό, Αγκίτες, Αχριάνες και τοξότες. Κατευθύνεται βόρειο-ανατολικά μέσα από την έρημο Ντάστ Εκαβίρ, γνωστή και ως η Μεγάλη Αλμυρή έρημος, και πάει προς την Ρέη,
μια πόλη κοντά στη σημερινή Τεχεράνη. Ήθελε να κατευθύνει το Δαρείο δυτικά των Κασπίων πυλών. Θα τον πάρει 10 μέρες μέχρι να φτάσει στην Ρέη. Αυτή η πορεία έγινε μέσα Ιουλίου. Τώρα Ιούλιος, μέσα εκεί πέρα να πούμε, που σύμφωνα με το Wikipedia αυτή η έρημος φτάνει στους 47 βαθμούς. Κάποιοι πεζικάροι τα φτύνουν στη διαδρομή, δεν την παλεύουν, δεν το βγάζουν. Αρκετά άλογα πεθαίνουν από την κούραση. Εντάξει, την πάτησε φίλε, αλλά λογικό να σου μοντέθιες αναποδιές όταν περνάς από ένα τόσο σκληρό περιβάλλον. Αλλά ο Αλέξανδρος έχει βάλει στόχο να πιάσει το Δαρείο και φαίνεται ότι δεν το έχει και κάτι να χάσει λίγα λογάκια ή φανταράκια για να το καταφέρει. Δυστυχώς για αυτόν ο Δαρείος την έχει ήδη σκαπουλάρει, έχει περάσει τις Κασπίες πύλες. Οπότε λέει ο Άλεξ, εντάξει, δικαιούνται οι άντρες μια καλή ξεκούραση και θα ράξουν για μια εβδομάδα στο Ρέι. Θα του έκανε και καλό για να σκεφτεί λιγάκι πώς και προς απού θα προχωρήσει. Μετά από 2 μέρες πορείας θα διανύσει 80 χιλιόμετρα σε 2 μέρες, τους πάει γαμιώντας δηλαδή, περνά τις Κασπίες πύλες και φτάνει στα παράλια της μεγάλης αλμυρής ερήμου σε μια περιοχή που την έλεγαν Χώαρα. Εκεί μαθαίνει ότι ο Δαρείος δεν παίρνει την υποστήριξη που ήλπιζε από τις ανατολικές σατραπίες. Προφανώς οι ήττες του στην Ισό και στα Γαυγάμιλα δεν βοήθησαν. Λένε ρε φίλε, αφού βλέπουμε πώς πάει το πράγμα. Εντάξει, εδώ δεν κατάφερες να νικήσεις τον Αλέξανδρο όταν ήσουν κοντά στην πρωτεύουσά σου, να πούμε, την Γαλλή. Έχεις καλύτερα εκπαιδευμένους στρατιώτες, έχεις το κρεβατάκι σου που επιστρέφεις κάθε βράδυ, είσαι εντός έδρας. Έτσι, οπότε πώς θα καταφέρεις αυτή τη μεγάλη ανατροπή τόσα χιλιόμετρα μακριά από εκεί. Ο Ναβαρζάνης, ο χιλιάρχος του Περσικού Ιππικού και έμπιστος αξιωματικός του Δαρείου, του λέει, ήταν έμπιστος μέχρι κάποτε, όταν ήταν στα καλά τους, λέει η δική μου η θεή δεν είναι με το μέρος. Ίσως θα ήταν καλύτερα να σε αντικαταστήσει μόνο για την ώρα ο Βέσης. Και όταν ο Βέσης με το καλό νικούσε τον Αλέξανδρο, σε ξανακάνουμε βασιλιά. Πώς φαίνεται αυτό? Μεγάλη προσβόλα για το Δαρείο, έτσι, να στο πούνε αυτό. Τώρα αν έχεις αρχίδια προφανώς δεν νοείται να δεχθείς κάτι τέτοιο. Και άμα είσαι ο Βέσης, λες ναι ρε μαλάκα, νομίζω ότι πάρουμε και πίπα του Δαρείου να πούμε τι άλλο δεν θα κάνουμε. Όλη αυτή η βαβούρα θα ακούστηκε και στους Πέρσες στρατιώτες, δημιουργώντας ακόμα περισσότερες έρηδες, αμφιβολίες και αποστάτες. Το τέλος είναι πολύ κοντά και οι Πέρσες φαίνονται να το αντιλαμβάνονται. Ο Αλέξανδρος όμως συνεχίζει να πιέζει τους άντρες του, φεύγει από την χώρα και μέσα πάλι από την έρημο θα καταλήξει στην όαση της Θάρα. Εκεί θα τον συναντήσουν ο Βαγιστάνης, Βαβυλώνιος Ευγενής, και ο Αντίβυλος, γιος του Μαζέου, που έχουμε μιλήσει στο παρελθόν. Τον ενημερώνουν ότι ο Ναβαρζάνης, ο Βίσος και ο Βαρσαέντης, για αυτόν τώρα τον τελευταίο τον κύριο δεν έχουμε μιλήσει, ήταν σατράπης των Αραχωτών, ότι αυτοί εδώ οι κύριοι τέλος πάντων συλλάβανε το Δαρείο και τον έχουν δεμένο με χρυσές αλυσίδες. Πατάει κι άλλο γκάζι ο Άλεξ, θα κρατήσει μαζί του μόνο τους εταίρους, την εμπροστοφυλακή των Ιππέων και λίγους από τους πιο εύρωστους, μας λέει ο Ρεανός, δηλαδή υγιείς, μάχημους, ελαφρά οπλισμένους στρατιώτες. Οι υπόλοιποι θα οδηγηθούν από τον Κρατερό. Θα κάνουν την ίδια πορεία με τον Άλεξ, αλλά σε πιο χαλαρό ρυθμό. Έχει μαζί του εφόδια μόνο για 2 μέρες ο Αλέξανδρος. Έτσι, σαν να τα παίζει ρέστα τα φύλλα του ο βασιλιάς μας, τόσο σημαντικό είναι για εκείνον η σύλληψη του Δαρείου. Μετά από ένα ολονύχτιο καλπασμό και ένα μικρό διαλυματάκι, φτάνει στο στρατόπεδο του Βαγιστάνη. Εκεί μαθαίνει ότι ο Βίσος έχει πλέον ανακηρυχθεί ως ηγέτης των Περσών. Οι μόνοι που ακολουθούν τον Δαρείο σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή τη φάση τώρα με συγχωρείτε, είναι ο Αρτάβαζος, τα παιδιά του Αρτάβαζου και 1500 Έλληνες μισθοφόροι. Που δεν είναι ότι θα σκότωναν και για την πάρτι του, έτσι απλά δεν πήραν μέρος στο πραξικόπημα εναντίον του. Ο Αρτάβαζος είναι σαν το κλασικό φλωράκι της τάξης που δεν κάνει ομαδική κοπάνα με τους υπόλοιπους μαθητές του και οι Ελληνάρες είναι σωστοί συνεργάτες, έτσι δεν πάνε εναντίον στον εργοδότη τους μόνο σε περίπτωση που κάποιος δώσει μια καλύτερη προσφορά προφανώς. Αυτό το ωραίο παρεάκι, Αρτάβαζος και οι Έλληνες, είναι κάπου στα βουνά του Αλμπόρς. Ο Αλέξανδρος έχει μόλις χάσει τον Δαρείο. Του λένε ρε φίλε πώς τα κατάφερες, κυριολεκτικά πριν από 1 λεπτό αν είχες έρθει θα έβλεπες το Δαρείο και το Βίσο.
Ο Αριανός κάπου εδώ μας εξηγεί το κίνητρο του Βύσσου. Μας λέει ότι σκόπευε να χρησιμοποιήσει τον Δαρείο ως ένα εργαλείο διαπραγμάτευσης. Έτσι, σε περίπτωση που ο Αλέξανδρος έκανε κάποια κίνηση εναντίον του, θα έλεγε: φίλε, εδώ έχω το Δαρείο, έτσι, στον προσέχω ακόμα, άρα φτιάξαμε και εμένα. Δηλαδή για να έχει κάποια ευνοϊκή μεταχείριση. Αν όμως ο Αλέξανδρος εγκατέλειπε και δεν έδειχνε άμεσες άγριες διαθέσεις, δηλαδή επέστρεφε στη βάση του και έκανε μία αναπροσαρμογή της επίθεσής του, σύμφωνα με αυτά τα καινούργια δεδομένα θα προσπαθούσε να συγκεντρώσει όσο περισσότερο στρατό για να κρατήσει την εξουσία για την πάρτη του. Οπότε για την ώρα ο Βύσσος είναι αρχηγός των Περσών, λόγω συγγένειας με το Δαρείο και γιατί η σύλληψή του έγινε στην σατραπία του. Ο Αλέξανδρος λέει: μα εδά τους γάμισα. Οι άντρες του ήταν ήδη ξεκολλωμένοι από την πορεία που τους είχαν κάνει, αλλά και πάλι τους πίεσε. Μέσα στη νύχτα ξαναδιανύει αρκετά χιλιόμετρα μέχρι που το μεσημέρι φτάνει σε κάποιο χωριό. Εκεί είχαν στρατοπεδεύσει αυτοί που είχαν απαγάγει το Δαρείο και μαθαίνει ο Άλεξ ότι οι Πέρσες συνεχίζουν ακόμα την πορεία τους και πάνε προς τα εκεί που πάνε. Ρωτά τους ντόπιους αν υπάρχει κάποιος πιο σύντομος δρόμος προς την κατεύθυνση που πήγαιναν. Του λένε ναι, αλλά ο δρόμος αυτός είναι έρημος και δεν θα έχει καθόλου νερό. Λέει ο Άλεξ: δεν με ενδιαφέρει, δείξε μου τον δρόμο. Κατανοεί ότι το πεζικό δεν μπορεί να ακολουθήσει, γιατί θα πήγαινε full τσίτα τα γκάζια. Ο Αλέξανδρος μας λέει ότι θα διατάξει περίπου 500 από τους υπείς να κατέβουν από τα άλογά τους, και θα πάρουν τη θέση τους αρχηγοί από τα τμήματα του πεζικού. Έτσι, και λίγα από τα πολύ μαχήμια τους. Τώρα, αν ήμουν εγώ, ρε φίλε, ένας από αυτούς τους υπείς που είχα κατέβει για να ανέβει άλλος πεζικάριος, θα του έλεγα: αυτό εδώ πέρα είναι άλογο, ξέρεις πώς δουλεύει, ξέρεις. Λέτε να παίχτηκε και με τέτοια μαλακία. Anyway. Ο Νικάνορας, ο υπασπιστής των εταίρων, ο υπερασπιστής των εταίρων, όχι, υπασπιστής των εταίρων, και ο άταλος των Αγριάνων θα οδηγούσαν αυτή τη δεύτερη ομάδα που έχει δημιουργηθεί, αυτούς δηλαδή που κατέβασε από τα άλογα, και το υπόλοιπο πεζικό από τον δρόμο που ακολουθούσε ο Βύσσος. Το απόγευμα ξεκινά και ο Αλέξανδρος στην πορεία του. Ο Αριανός μας λέει ότι έκανε 70 χιλιόμετρα μέσα σε μία νύχτα, κάτι παιδιά που είναι τρελό για ένα συνηθισμένο άνθρωπο, αλλά με τον Αλέξανδρο αρχηγό μας φαίνεται σχεδόν φυσιολογικό, και στα ξημερώματα αρχίζει και βλέπει η ομάδα μας από μακριά λίγους Πέρσες. Οι Πέρσες τους παίρνουν χαμπάρι, οι περισσότεροι ξεκινούν να τρέχουν, δεν έχουν καμία όρεξη να προβάλλουν οποιαδήποτε αντίσταση. Δεν θα έχουν και τον κατάλληλο εξοπλισμό τα παλικάρια, έτσι είναι σε φάση που ήθελαν απλά να ξεφύγουν τον Αλέξανδρο, δεν ήταν σε φάση που είμαστε έτοιμοι να κάνουμε πόλεμο. Κάποιοι λίγοι που είχαν όπλα πάνε να βάλουν λίγο κόντρα, αλλά τους πεσοκόβουν με κεδόνες. Βλέπουν αίμα οι Πέρσες που προστατεύουν τον πολίτη με εχμάλωτό τους και αποφασίζουν να εγκαταλείψουν τον παλιό τους βασιλιά. Εκτός από δύο αρχιδάκια, τον Σάτι Βαρζάνη και τον Βαρσαέντη, που πριν ξεκινήσουν τη δική τους άτακτη φυγή, τραυμάτισαν με χτυπήματα το Δαρείο και τον εγκαταλείπουν εκεί. Σύμφωνα με τις περισσότερες και πιο αξιόπιστες πηγές, πεθαίνει ο Δαρείος λίγο πριν φτάσει ο Αλέξανδρος. Ο Ιουστίνος ο Τρελιάρης μας έχει μια έτσι ωραία ιστοριούλα, λίγο διαφορετική από τους υπόλοιπους, οπότε ας την αναφέρουμε. Μπερδεύει λίγο τη σειρά των γεγονότων, το αναφέρει κατευθείαν μετά τη μάχη των Γαυγαμήλων, όταν θυμόσαστε είχε φύγει ο Αλέξανδρος σε κάποια φάση και όταν κυνηγούσε το Δαρείο, αλλά επέστρεψε. Μας δείτε κατευθείαν μετά τη μάχη, παίρνει ο Αλέξανδρος 6.000 επείς και καταδιώκει το Δαρείο. Αλλά δεν βρίσκει τίποτα. Αφού έχουν κάνει κάμποσα μίλια και πουθενά ο Δαρείος ούτε καν ίχνη του, κάθονται να ξεκουραστούν. Τότε ένας στρατιώτης του Αλέξανδρου, ο Πολύστρατος, βλέπει στην όχθη ενός ποταμού ένα κάρο με ένα σώμα πάνω να κινείται νοχελικά. Το σώμα αυτό τελικά ήταν ο Δαρείος, ο οποίος ήταν κατατραυματισμένος αλλά ακόμα ανέπνεε. Τον πλησιάζουν οι άντρες του Αλέξανδρου μαζί με ένα αχμάλωτο που είχαν να τους κάνει το μεταφραστή. Γυρίζει ο Δαρείος και λέει στο μεταφραστή: πάλι καλά που έχουμε και σένα και δεν θα πάνε τα τελευταία μου λόγια χαμένα. Είπε να διαμηνήσει στον Αλέξανδρο τα παρακάτω. Τον ευχαρίστησε που πρόσεχε τη μητέρα του και τα παιδιά του, ενώ οι ίδιοι οι δικοί του, ο Βύσσος συγκεκριμένα, τον έσπασαν στο ξύλο. Ευχήθηκε στον Αλέξανδρο να τον προσέχουν οι θεοί των ουρανών και του κάτω κόσμου, θέλει μόνο μία μικρή χάρη, να ενταφιαστεί. Και μετά ξεψυχά.
Μεταφέρουν αυτό το μήνυμα στον Αλέξανδρο, ο οποίος τρέχει να δει το Δαρείο, έκλαψε για το θάνατό του και μετά κανόνισε να ενταφιαστεί με όλες τις τιμές που αρμόζουν σε ένα μεγάλο βασιλιά. Κεφάλαιο 15 του Ιουστίνου, για όποιον ενδιαφέρεται. Τα λέει πολύ πιο ωραία ο Ιουστίνος από μένα, εννοείται, πιο πολλές σάλτσες, πιο ωραίο λόγο, αλλά δεν παίζει να έγινε έτσι. Ένας από τους λόγους που δεν μπορούμε να πάρουμε έτσι σοβαρά τους Ρωμαίους ιστορικούς σε αυτά τα πράγματα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν πρέπει να τους μελετάμε, δεν λέω αυτό. Anyway, καταρχήν και από άλλες πηγές ξέρουμε ότι ο Δαρείος μιλούσε άπτεστα ελληνικά. Δεν θα είχε ανάγκη από μεταφραστές. Και ακούγεται λίγο cringe, ρε φίλε, να πούμε «Αχ, πεθαίνω». Αφού ρε Ιουστίνε ή Πομπίε, γιατί δεν είμαστε σίγουροι ποιανού ιδέα είναι αυτή, ο Ιουστίνος, σας θυμίζω, έγραψε μια επιτομή στο έργο του Πομπίου Τρόχου. Κάνει μπαμ ότι η ιστορία είναι πλασματική. Κάντον εκεί πέρα να μιλάει ο Δαρείος με τον Αλέξανδρο, αφού αυτό θέλουμε να δούμε. Μπορεί και αυτό να του πέρασε από το μυαλό, αλλά είπε κάτσε μην το παρατραβάω, έτσι θα με κράξουνε. Ο Αλέξανδρος, και σύμφωνα άμα κοιτάξουμε τον Αριανό αυτή τη φορά, στέλνει το πτώμα του Δαρείου να θαυτεί στους βασιλικούς τάφους, έτσι, όπως είναι πάντα κλασσάτος ο Αλέξανδρος, και επίσης καλύπτει τον Δαρείο με ένα δικό του μανδύα όταν βρέθηκε μπροστά στο πτώμα του. Ο Αλέξανδρος θα μπορούσε κάλλιστα απλά να πετάξει το πτώμα παραπέρα και να μην ασχοληθεί καθόλου. Έχουν πεθάνει και αρκετοί και πολλοί Μακεδόνες στα χέρια των Περσών, αλλά δεν το κάνει. Και αυτό είναι το τέλος του Δαρείου. Τον Ιούλιο του 330 ήταν περίπου 50 χρονών. Ο τελευταίος των Αχεμενιδών, ο θάνατός του σηματοδοτεί μια νέα τάξη πραγμάτων. Έτσι, όσο δειλός ή ανίκανος βασιλιάς και να ήταν, δεν του άξιζε ένα τέτοιο τέλος. Ο Αλέξανδρος ίσως έριξε ένα ακόμα βλέμμα στο πτώμα του Δαρείου και προχωρά προς την εκατόμπυλος ή εκατοντάπυλος, όπως το έχω δει, άλλοι το γράφουν διαφορετικά, αρχαία πόλη και πρωτεύουσα της Παρθίας στο σημερινό Ιράν. Έχει καταφέρει πάρα πολλά το αγόρι μας, έτσι. Έχει κατακτήσει τώρα κάθε περσική πρωτεύουσα, έκαψε και το παλάτι στην Περσέπολη, έχει γαμηθεί να βρίσκει θησαυρούς αριστερά-δεξιά, άρχοντας όλης της Ασίας όπως προτιμούσε και όχι βασιλιάς, γιατί το βασιλιάς της Ασίας ακούγεται λίγο ξενόφερτο, μπορεί με κάθε σιγουριά πλέον να ισχυρίζεται ότι έχει καταφέρει πιο πολλά από τον πατέρα του, τον Φίλιππο. Πόσο τρελό, και ότι ίσως το πιο σπουδαίο στρατιωτικό μυαλό όλων των εποχών, σίγουρα της Ελλάδας, να έχει κόμπλεξ κατωτερότητας με τον πατέρα του. Έτσι. Το έχω ακούσει από legit ιστορικούς. Πολύ πιθανόν ο Αλέξανδρος να ξεκίνησε όλο αυτό το ταξίδι απλά επειδή ήθελε να ξεπεράσει τον πατέρα του. Όσο ήταν στην Εκατόμπυλο θα γίνει κάτι πολύ σημαντικό. Θα δώσει εντολή στον Παρμενίωνα να απολυθούν όλοι οι στρατιώτες που έχουν έρθει από το κοινό της Κορίνθου. Και για να μην ξενερώσουν θα πάρουν και μια ωραία αποζημίωση για όσα έχουν τραβήξει. Επίσης όλοι θέλουν να μείνουν και αυτοί θα πάρουν ένα καλό μπόνους. Μας δείχνει ο Άλεξ, τι μας δείχνει αυτή την κίνηση, είναι περίεργο και σχολιάζεται ανά τους αιώνων αμήν. Ότι οι υπηρεσίες του κοινού της Κορίνθου δεν είναι πλέον απαιτητές. Έχει καταφέρει ό,τι τους υποσχέθηκε να κάνει, από εδώ και έπειτα το κάνει για την κάβλα. Έτσι, είναι ο πόθος του, ίσως θα έλεγε ένας πιο όριμος από μένα. Θα δώσει σε μπόνους και αποζημιώσεις πάνω από 12.000 τάλαντα. Έχει αρκετά στην άκρη, μην το λυπόσαστε. Αρκετοί στρατιώτες θα επιλέξουν να επιστρέψουν στην πατρίδα και για να καλύψει αυτό το κενό θα προσλάβει 6.000 μισθοφόρους. Έχει από καιρό ξεκινήσει τη νεολαία της Λιδίας, Λυκίας και της Συρίας και της Αιγύπτου, στο μακεδονικό τρόπο πολέμου. Σε λίγο καιρό από τώρα είμαστε στον Ιούλιο του 330, το φθινόπωρο του 330, 3.000 στρατιώτες από τη Λιδία θα προσθεθούν στο μακεδονικό στρατό. Αργότερα το χειμώνα του 329 με 328, 1.000 ακόμα επίσης και 8.000 του πεζικού από Λυκία και Συρία θα ακολουθήσουν. Πρέπει να έφεγαν τρελό καψόνι από τους παλιούς, έτσι, δεν έχουν δει και λίγα τα μάτια τους, αλλά σιγά σιγά θα έμπαιναν και αυτοί στο κλίμα του μακεδονικού πολέμου, γιατί είχαν και τότε μάχες. Θα φεύγανε τα νεύρα τα πρώτα, να πούμε, και θα ψινόντουσαν μπαμ. Όσοι έχουν πάει φαντάρι, ή όσες γυναίκες είχατε κάποτε γκόμενο που είχε πάει φαντάρος, ξέρετε ότι παίζει πολύ ράδιο αρβίλα.
Το έμαθες, θα πάρουμε όλοι 2 μέρες τιμητική επειδή είμαστε γαμάτοι. Ή αυτό που ακουγόταν σε εμάς τα αλεξίπτωτα, ότι δεν θα γίνουμε ποτέ αλεξιπτωτιστές. Η Ελλάδα περνάει κρίση, άκυρο το άλμα, για την εκπαίδευση είδαμε, τώρα μόνο οι μόνιμοι και άλλες τέτοιες μαλακίες, παιδιά. Ζεις για μαλακίες όταν είσαι φαντάρος. Κάθε νέα πληροφορία σου είναι κάτι τρελό. Τότε τώρα στη φάση που είναι τώρα ο Αλέξανδρος, ακουγόταν στο στρατόπεδο του Αλέξανδρου ότι όλοι θα επιστρέψουν σύντομα στη Μακεδονία. Ο βασιλιάς είναι νεκρός, οι συμμαχικοί στρατιώτες έχουν απολυθεί. Το πούστη ρε φίλε, δεν είναι τώρα και η σειρά μας. Έχουν γαμηθεί και από τη ζέστη, έτσι δεν θα τους χάλαγε καθόλου το σπιτάκι τους. Και ένα ωραίο πρωί ξυπνά ο Άλεξ από τον ήχο φορτωμένων κάρων. Έχουν ήδη ξεκινήσει το πακετάρισμα, έτσι, στανταράκι η επιστροφή. Ο Αλέξανδρος όμως δεν το έχει σκεφτεί καν να επιστρέψει. Φαντάζομαι το όνειρό του είναι να φτάσει στην άκρη της γης και εκεί ίσως έβαζε τους στρατιώτες του να ετοιμάζονται για ταξίδι, να πάνε προς το υπερπέραν και όπου πάει. Οπότε αγχώνεται ο βασιλιάς μας, έτσι, χωρίς στρατιώτες πόλεμος δεν γίνεται. Οπότε καλεί τα υψηλόβαθμα στελέχη του στρατού για να εκφράσει την ανησυχία του. Με δάκρυα στα μάτια, λένε οι πηγές μας, παραπονέθηκε ότι του ζητάνε να επιστρέψει όταν ακόμα ήταν στα μισά του δρόμου προς τη δόξα. Του λένε «ΟΚ, θα τον υποστηρίξουν, αλλά θα πρέπει να το φέρει με το μαλακό σου φαντάρος». Έτσι είναι στο όριο να κάνουν απεργία και άντε μετά να τους κάνεις καλά. Ο Αλέξανδρος το πάει ένα βήμα παραπέρα και τους τρόμαξε, δηλαδή τους έκανε να φοβηθούν, τους άλλαξε εντελώς τα πιστεύω. Έπρεπε να καταλάβουν ότι δεν έχει τελειώσει ακόμα η μάχη. Δεν έχουν δείξει οι Πέρσες ακόμα ότι έχουν αποδεχθεί πλήρως την επικυριαρχία τους. Είχε πει χαρακτηριστικά ότι τα όπλα σας είναι που τους συγκρατούν, όχι οι διαθέσεις τους. Και όσοι μας φοβούνται τώρα που είμαστε παρόντες, στην απουσία μας θα γίνουν εχθροί. Και φυσικά είναι και ο Βίσος που ακόμα κυκλοφορεί ελεύθερος. Θα ήταν μεγάλη μαλακιά αν επέστρεφαν τώρα στην πατρίδα και λίγους μήνες αργότερα ο εχθρός διέσχιζε τον Ελίσπαντο για να εισβάλλει στην Ελλάδα. Τότε όλο του το έργο παραμένει ανολοκλήρωτο. Είμαστε στο κατόφλι της νίκης, λέει ο Άλεξ. Μόλις εξοντώσουμε το Βίσο, η περσική υποταγή θα ήταν το προκαθορισμένο αποτέλεσμα. Η πρωτεύουσα του Παπάρα που μας κάνει χαλάστρα απέχει μόνο 4 μέρες πορείας. Τι είναι 4 μέρες, ρε, μπροστά σας έχουμε περάσει. Κάτι που ίσως τους έκρυβε όμως ο Αλέξανδρος ήταν ότι απήχαν περίπου 750 χιλιόμετρα από τη σατραπία του Βίσου. Δηλαδή για να είσαι εκεί σε 4 μέρες πρέπει να κάνεις 190 χιλιόμετρα τη μέρα. Τώρα όποιος χαινάς αυτά δεν πρόκειται να τα βγάλεις. Αλλά δεν πειράζει, οι στρατιώτες δεν το ήξεραν αυτό. Στο τέλος όλοι συμφωνούν μαζί του ότι έπρεπε να συνεχίσουν. Και όπως πολύ ωραία λέει και ο Γκριν, άλλη μια κρίση είχε ξεπεραστεί με τη συνετή χρήση χαρίσματος και ρητορικής. Λίγο πριν φύγει από την Εκατόπυλο θα ξεχωρίσει τους ευγενείς από το φτωχαδάκια, θα μαζευτούν περίπου 1000 τέτοιοι τύποι που θα λάβουν ξεχωριστή φροντίδα από τους υπόλοιπους, κάποιους θα τους βάλει στο στρατό του ως διοικητές και άλλους κυβερνήτες σε διάφορες σατραπίες. Στη συνέχεια βαδίζουν προς την Ηρκανία. Και αυτό γιατί είχε ενημερωθεί ότι προς εκεί έχουν καταφύγει οι Έλληνες μισθοφόροι που μάχονται για τους Πέρσες, συγκεκριμένα στα όρη των Ταπούρων. Και επειδή θέλει να υποτάξει και τους ίδιους τους τοπόρους, αφού πάνε προς εκεί, ξέρεις, με ένα σπάρα 2 τριγώνια φάση. Πρώτα χωρίζει το στρατό σε 3 μέρη, θα δώσει στον κάθε ένα από λίγες δουλίτσες και εκεί που έχει περάσει λίγα βουνά στρατοπεδεύει κοντά σε ένα μικρό ποτάμι. Εκεί ήρθαν ο Ναβαρζάνης, χιλίαρχος του Δαρίου, ο Φραταφέρνης, σατράπης της Ηρκανίας και άλλοι διάφοροι επιφανείς Πέρσες από την ακολουθία του Δαρίου και παραδόθηκαν. Θα μείνει σε αυτό το στρατόπεδο για 4 μέρες και μετά θα βάλει στόχο τη μεγαλύτερη πόλη της Ηρκανίας, τα Ζαρδάκαρτα. Εφόσον όσοι σατράπες που ακολουθούσαν το Βίσο έχουν παραδοθεί, το μόνο που μένει τώρα είναι να συλλάβουν τον ίδιο το Βίσο. Λίγο αργότερα, μας λέει ο Αριανός, έρχεται ο Αρτάβαζος μαζί με τα παιδιά του να παραδοθεί. Ο Αρτάβαζος, που όπως έχουμε πει φιλοξενήθηκε από τον Φίλιππο στην Μπέλα, πατέρας της πρώτης γυναίκας του Αλέξανδρου, τη Βαρσίνη, είχαν κάνει και σύμφωνα με μερικούς ένα παιδάκι, τον Ηρακλή. Ο Αρτάβαζος ήταν ένα από τα υψηλόβαθμα στελέχη του Περσικού στρατού, ένας εξαιρετικά καλός ιονός, ότι και ο Θελός πάει στον Αλέξανδρο.
ήρθαν και ένας πρέσβης των Ελλήνων μισθοφόρων, αλλά και ο σατράπης των Ταπούρων, ο Αυτοφραδάτης. Στον Αυτοφραδάτη λέει κράταση της σατραπίας σου, έτσι, ψυχούλα ο Άλεξ πάντα. Το μόνο που θέλει ήταν να στήσεις κόλο, έτσι, και πάνω κάτω θα ζήσεις όπως έχει συνηθίσει, δεν θα αλλάξει κάτι τρομερό. Για τους προδότες μισθοφόρους λέει, παιδιά, εσείς δεν μπορείτε απλά να συνθηκολογήσετε και σαν να είστε ένα ακόμα μέρος του στρατού των Περσών, μου στείλατε και πρέσβη, βρε μαλάκες. Πώς την είδατε? Αν θέλουν κάποια ιδιαίτερη μεταχείριση, πρέπει να έρθουν οι ίδιοι μπροστά του και να του πούν τι και πώς. Αλλιώς ας κάνουν ό,τι γουστάρουν. Σαν να λέει ότι δεν φέρει καμία ευθύνη για το τι θα προκύψει αν δεν έρθουν να μιλήσουν. Βιβλίο 3, ενότητα 23 του Αριανού. Για όποιον θέλει να με τσεκάρει, και καλά θα κάνετε να με τσεκάρετε, έτσι, λέω και καμιά μαλακία που και που, κάτι το διαβάζω, δεν το διαβάζω σωστά. Anyway, λένε ότι θέλουν να παραδοθούν στον Αλέξανδρο, αρκεί να στείλει ένα συνοδό για να τους μεταφέρει με ασφάλεια κοντά τους. Και ότι ήταν περίπου 500. Τώρα πριν από λίγο σας είχα πει 1500, άρα πού πήγαν οι 1000, θα ήταν ένα καλό ερώτημα. Ίσως ο Αριανός από όπου και πήρε τον αριθμό να έκανε λάθος, έτσι, και αυτό παίζει. Οι υπόλοιποι 1000 να επέλεξαν να μην παραδοθούν στον Αλέξανδρο, έτσι, δεν είναι και μικρό το έγκλημα που έχουν διαπράξει, πραγματικά έχουν πάει ενάντια στο σύνολο των Ελλήνων. Αλλά money talks, bullshit walks έχω μάθει από τον Σβαρτσενέγκερ, όχι ο Σβαρτσενέγκερ, Danny DeVito σε μια ταινία, The Twins, το έχετε δει. Ο Αλέξανδρος λέει, ok, τι 500, τι 1500, γάμισα το, δεν πειράζει. Δέχεται να παραδοθούν και σας στέλνουν και συνοδούς να σας φέρουν εδώ, και θα στείλει τον Ανδρώνικο και τον Αρτάβαζο. Έτσι, ο Αρτάβαζος θα τον είδανε και θα είπαν, ωραία, αφού ζει αυτός, εντάξει, έχουμε μια ελπίδα να πούμε. Και μετά ο Αλέξανδρος προχωρεί προς τους Μάρδους με αρκετούς στρατιώτες, αγριάνες και άλλα τέτοια ωραία πράγματα που θα αναλύσουμε στο επόμενο επεισόδιο.